Και θα περάσουμε στον επόμενο ομιλητή, που είναι ο κύριος Μανώλης Μάκαρης, ο οποίος είναι διευθυντής καρδιολογικής κλινικής του νοσοκομείου της Καλαμάτας, ο οποίος θα μας παρουσιάσει τα αποτελέσματα μελέτης που έχει γίνει σε ανθρώπους στο νοσοκομείο της Καλαμάτας με υψηλό φαινολικό ελαιόλαδο. Κύριε Μάκαρη, σας περιμένουμε. Να σας ευχαριστήσω πολύ για την πρόσκληση, αγαπητέ κύριε Μαγιάτη. Να ευχαριστήσω όλους τους καθηγητές και τους ερευνητές και τις ερευνήτριες για όλα αυτά τα ωραία που ακούσαμε, αλλά να ευχαριστήσω και όλους τους παραγωγούς που βρίσκονται μαζί σε αυτό το πολύ ωραίο συνέδριο. Εμείς λοιπόν στην Καλαμάτα προσπαθήσαμε να συσχετίσουμε το πολυφαινολικό ελαιόλαδο με την προστασία, την πιθανή προστασία στα καρδιακιακά νοσήματα. Ως γνωστόν, το ελαιόλαδο, το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, η σύστασή του είναι κατά 98% είναι σαπωνοποιημένο κλάσμα και 2% ασαπωνοποίητο. Και αυτό το 2% περιέχει τις πολυφενόλες. Αυτές τις πολύ δραστικές ουσίες οι οποίες ερευνάμε όλο αυτό το διάστημα και προφανώς σε αυτές οφείλεται η όλη θεραπευτική και ευεργετική δράση. Σταθμός για την μελέτη για τα καρδιακιακά νοσήματα και το ελαιόλαδο θεωρείται η μελέτη Predimed. Τι ακριβώς έγινε σε αυτή τη μελέτη, η οποία δημοσιεύθηκε το 2014. Είναι μια μεγάλη μελέτη με 7.447 συμμετέχοντες και 3 διαφορετικές δίαιτες. Η μία δίαιτα ήταν μεσογειακή διατροφή με 4 κουταλιές της σούπας έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Η δεύτερη διατροφή είναι μεσογειακή διατροφή με 30 γραμμάρια ξηρούς καρπούς και η τρίτη διατροφή είναι διατροφή με χαμηλά λιπαρά. Και τι έδειξε αυτή η μελέτη? Η μελέτη αυτή έδειξε ουσιαστικά ότι η μεσογειακή διατροφή με το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο προσφέρει προστασία καρδιακιακή. Προσφέρει, όπως βλέπουμε, μείωση των εφραγμάτων, μείωση των αγκιακών εγκεφαλικών επεισοδίων και μάλιστα μείωση της ολικής θνησιμότητας. Αυτές ακριβώς οι αποδείξεις είναι πάρα πολύ σημαντικές, γιατί η μελέτη έγινε πολλά χρόνια και ουσιαστικά κατέρευσε τον μύθο των light προϊόντων. Παλιότερα εμείς οι γιατροί λέγαμε να παίρνετε light προϊόντα. Τώρα λέμε όχι. Λέμε να παίρνουν οι ασθενείς προϊόντα που βασίζονται στη μεσογειακή διατροφή. Και νομίζω ότι άνοιξε αυτή η μελέτη, η Predimed, το δρόμο. Και μάλιστα ανέδειξε την αξία της μεσογειακής διατροφής και του έξτρα παρθένου ελαιολάδου για την πρόληψη των καρδιακικών παθήσεων, αλλά και την ξεκάθαρη υπεροχή, όπως είπαμε, της μεσογειακής διατροφής με το ελαιόλαδο, με το πλούσιο ελαιόλαδο σε πολυφενόλες, σε σχέση με τη δίαιτα με χαμηλά λιπαρά. Αλλά έχουμε μελέτες οι οποίες είναι και για την δευτερογενή πρόληψη. Πρωτογενής πρόληψη είναι πριν πάθει κάποιος, να δώσουμε την διατροφή ή τα φάρμακα έτσι ώστε να μην πάθει. Η δευτερογενής πρόληψη είναι αφού πάθει ένα έφραγμα, φερειπίν κάποιος, να δούμε αργότερα τι γίνεται. Βοηθάει το ελαιόλαδο? Και η συγκεκριμένη μελέτη, η μελέτη CardioPrev, ουσιαστικά αυτό απέδειξε ότι είναι μια μελέτη με χίλιους ασθενείς
Και ουσιαστικά είχαμε πάλι συγκρίναμε δύο διαφορετικές δίαιτες. Τη δίαιτα με την πλούσια, με πολυφενόλες, με τη μεσογειακή δίαιτα, με το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και την δίαιτα με χαμηλά λιπαρά. Και τι απέδειξε? Απέδειξε ότι είχαμε μείωση της αθυρωματικής πλάκας στην κοινή καροτίδα, όπως αυτή μελετάται με το τρίπλεξ καροτίδας. Βλέπετε στο συγκεκριμένο σχήμα ακριβώς αυτό, και αυτό ήταν πάρα πολύ, επίσης πολύ σημαντικό. Αλλά αυτή η διατροφική παρέμβαση είχε μεγάλη σημασία και στη λειτουργία του ενδοθηλίου, όπως αποδεικνύεται από αυτό το slide. Μία μελέτη η οποία ανακοινώθηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες, μια πολύ μεγάλη μελέτη η οποία διήρκησε 28 χρόνια, και κάθε 4 χρόνια οι ασθενείς ερωτώνται τι δίαιτα εφαρμόζουν, και τι διαπίστωσε η συγκεκριμένη μελέτη? Ότι είχαμε μείωση κατά 15% στα καρδιακιακά και επίσης και στη μείωση στην καρδιακιακή θνησιμότητα. Αυτά είναι μετά από μελέτες, επαναλαμβάνω, 28 χρόνων, και μάλιστα η συγκεκριμένη μελέτη οι ερευνητές έδειξαν ότι αν αντικαταστήσουμε τα ζωικά λιπαρά, δηλαδή το βούτυρο, τη μαργαρίνη, τα γαλακτοκομικά λιπαρά ή τη μαγιονέζα με ελαιόλαδο, έχουμε μείωση 5 έως 7% χαμηλότερο κίνδυνο για στεφανία νόσο και ολική καρδιακή νοσηρότητα. Γι' αυτό, όχι άδικα, η μεσογειακή διατροφή εγγράφηκε στον αντιπροσωπευτικό κατάλογο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της ανθρωπότητας της UNESCO το 2013, κατόπιν υποβολής ενός κοινού φακέλου μαζί με την Κύπρο, την Κροατία, την Ισπανία, την Ελλάδα, την Ιταλία, το Μαρόκο και την Πορτογαλία. Και εμβληματικές κοινότητες σε αυτή την περίπτωση ήταν, από την Ελλάδα ήταν η Κορώνη, η οποία, όπως γνωρίζετε, βρίσκεται στο νομό Μεσσηνίας. Το 2011 υπήρχε ο ισχυρισμός υγείας από την Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων και έδωσε μια επιστημονική γνωμοδότηση που αποδέχεται τα ωφέλη της ημερήσιας πρόσληψης 5 mg υδροξυτηροσόλης ή των παραγόγων αυτής από το ελαιόλαδο το υψηλό πολυφενολικό για την πρόληψη οξύδωσης των σωματιδίων της κακής χολυστερίνης στο γενικό πληθυσμό. Όπως γνωρίζετε, το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο έχει μέγιστη οξύτητα 0,8 γραμμάρια, συστατικά μονακόριστα και πολυακόριστα λιπαρά οξέα και πολυφενόλες. Η αναστολή του οξυδωτικού στρες μάλλον είναι ο βασικός παθογενετικός μηχανισμός των καρδιαγγειακών νοσημάτων, και εκεί ακριβώς δρούν οι πολυφενόλες. Με μια σειρά από δράσεις. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται με την βελτίωση της λειτουργικότητας του ενδοθηλίου, με μείωση φλεγμονής, μείωση της ισόρρευσης των αιμοπεταλίων, μείωση του οξυδωτικού στρες, βελτιώνει τον μεταβολισμό των λιπιδίων και μειώνει τους παράγοντες πήξης. Όπως είπαμε, το οξυδωτικό στρες δημιουργεί καρδιαγγειακές νόσους. Δηλαδή η υπέρταση, το κάπνισμα, ο διαβήτης και η υπερλιπιδαιμία, όλα αυτά μαζί οδηγούν στην αύξηση των ελευθέρων ριζών οξυγόνου και στη μείωση του διαθέσιμου μονοξυδίου του αζότου. Και αυτό το οξυδωτικό στρες οδηγεί σε ενδοθηλιακή δυσλειτουργία με όλα αυτά τα επακόλουθα που γνωρίζετε. Και εκεί ακριβώς εμπλέκεται η υδροξυτηροσόλη και όλα τα άλλα παράγωγα πολυφενολικά, τα οποία δρούν ακριβώς στα δύο πρώτα στάδια της αρτηριοσκλήρησης. Η αρτηριοσκλήρηση και η αθυρωμάτωση είναι μια εξελικτική διαδικασία, η οποία ξεκινάει από πολύ νωρίς, από τη γέννηση του ανθρώπου έως το τέλος της ζωής αυτού. Και όπως βλέπετε, εάν δράσει η υδροξυτηροσόλη και τα συγκεκριμένα παράγοντα πολυφενολικά, στην αρχή θα έχουμε αναστολή της εξέλιξης της αθυρωμάτωσης. Και μάλιστα
έχουν προταθεί πολλοί μηχανισμοί δράσης του πολυφαινολικού ελαιολάδου, οι οποίοι εμπλέκουν όλους τους παθογενετικούς μηχανισμούς των ομοιοπεταλίων, της φλεγμονής και όλων των άλλων διαδικασιών που έχουμε για την αθυρωμάτωση. Βασιζόμενοι λοιπόν σε όλο αυτό το όγκο επιστημονικής γνώσης, πιστεύουμε ότι βάλαμε και εμείς ένα λιθαράκι με τη μελέτη μας, την οποία κάναμε στην καρδιολογική κλινική του νοσοκομείου Καλαμάτας, μαζί με τον εκλεκτό καθηγητή κύριο Μαγιάτη, μαζί με την ελαιόλαδο ελέτρα της οικογένειας Μπουζαλά από την κλεισούρα της Μεσσηνίας. Λοιπόν, η μελέτη αυτή τι περιλαμβάνει? Λοιπόν, ο σκοπός αυτής της μελέτης τι ήταν? Ουσιαστικά να διερευνήσουμε τη δράση του πολυφαινολικού ελαιολάδου στο καρδιαγγειακό σύστημα, στο λιπιδημικό προφίλ και στην αγκιακή ενδοθηλιακή λειτουργία των ασθενών με υπερλιπιδεμία. Και μάλιστα συγκρίναμε τα σκευάσματα με διαφορετική περιεκτικότητα σε πολυφενόλες. Συγκεκριμένα πήραμε 60 ασθενείς οι οποίοι είχαν υπερλιπιδεμία με ηλικία πάνω από 18 έτη και τους στοιχειοποίησαμε σε δύο κατηγορίες. Μια κατηγορία πήρε το υψηλό πολυφαινολικό, μιλάμε για πολυφενόλες 1000 μιλιγκράμμ ανά κιλό βάρους, και η ομάδα Β, η οποία πήρε πολυφαινολικό ελαιόλαδο 400 μιλιγκράμμ ανά κιλό βάρους. Αντίστοιχα βλέπουμε διαφορετικές πρότυπες. Βλέπουμε 8 ml από τη μια μεριά και 20 ml από την άλλη για ένα μήνα. Δώσαμε αντίστοιχα πολυφαινολικό ελαιόλαδο και στην ομάδα ελέγχου. Τι αξιολογήσαμε? Αξιολογήσαμε την αρτηριακή υπέρταση, αξιολογήσαμε τον κορεσμό οξυγόνου, αξιολογήσαμε το σωματικό βάρος, αξιολογήσαμε το καρδιογράφημα, το περιχογράφημα της καρδιάς, εργαστηριακές εξετάσεις με λιπίδια και δείκτες φλεγμονής, την γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη και αρκετές άλλες βιοχημικές εξετάσεις. Και μετρήσαμε επίσης την εγκιακή ενδοθηλιακή λειτουργία με την συγκεκριμένη μέτρηση της λειτουργικότητας του ενδοθηλίου με το λεγόμενο FMD και υποβάλαμε τους ασθενείς και την ομάδα των εθελοντών χωρίς ασθένεια σε τεστ κοπόσεως. Ποια ήταν τα αποτελέσματα, τα μέχρι τώρα αποτελέσματα? Αρτηριακή πίεση, βελτίωση της διαστολικής αρτηριακής πιέσεως, εργαστηριακός έλεγχος, βελτίωση του εθερωματικού δείκτη και συνεπώς του λιπιδεμικού προφίλ, υπέρηχος καρδιάς, καλύτερη διαστολική λειτουργία της αριστερής κοιλίας όσον αφορά την διαμητροειδική ροή και τις πιέσεις πλήρωσης της αριστεράς κοιλίας. Στο τεστ κοπόσεως, βελτίωση της μέγιστης απόδοσης άσκησης με μεγαλύτερη διάρκεια κόπωσης μέχρι τη μέγιστη κόπωση, χαμηλότερη καρδιακή συχνότητα στο ίδιο στάδιο κόπωσης. Επίσης, είχαμε βελτίωση των δικτών αγκιακής ενδοθηλιακής λειτουργίας, που σημαίνει αυτό καλύτερη απορρόφηση του οξυγόνου. Επιπλέον, η σύγκριση μεταξύ των δύο ομάδων έδειξε ξεκάθαρα ότι το ελαιόλαδο υψηλής περιεκτικότητας σε πολυφενόλες, αυτό που είπαμε με τα 1000 mg ανά κιλό βάρους, βελτίωσε περαιτέρω ορισμένους από αυτούς τους δείκτες σε σύγκριση με το ελαιόλαδο χαμηλότερης περιεκτικότητας. Συμπεράσματα. Το πολυφαινολικό ελαιόλαδο φαίνεται να έχει ευεργετική επίδραση στο λιπιδεμικό προφίλ, στην αγκιακή ενδοθηλιακή λειτουργία και στην καρδιακή λειτουργία σε ασθενείς με υπερλιπιδεμία. Το ελαιόλαδο με υψηλότερη ποσότητα πολυφαινολών φαίνεται να έχει ακόμα καλύτερη επίδραση. Συνέχεια, αναμένεται η στατιστική επεξεργασία των αποτελεσμάτων και η συγγραφή της αντίστοιχης δημοσίευσης, όπου και θα έχουμε αναλυτικά όλα τα αποτελέσματα. Προχωράμε στο σχεδιασμό μιας πολυκεντρικής κλινικής μελέτης σε συνεργασία με το Παγκόσμιο Κέντρο Ελιάς για την Υγεία. Να ευχαριστήσουμε τους εθελοντές. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις εθελοντές και στην Καλαμάτα. Ευτυχώς, επειδή το είχαν πάρει πατριωτικά οι Καλαματιανοί, είχαμε αρκετούς εθελοντές. Τη διοίκηση του νοσοκομείου, την καρδιολογική κλινική του νοσοκομείου Καλαμάτα, στο βιοχημικό τμήμα του νοσοκομείου Καλαμάτα, τα ΜΜΕ της Μεσσηνίας αλλά και της Αθήνας, όλους εσάς που μας έχετε υποστηρίξει, αλλά βεβαίως τον καθηγητή κύριο Προκόπη Μαγιάτη, το
Παγκόσμιο Κέντρο Ελιάς για την Υγεία, τον συνάδελφο Χρήστο Κούρεκ που μαζί κάναμε τη μελέτη και την οικογένεια Μπουζαλά που μας διέθεσε το συγκεκριμένο ελαιόλαδο. Κλείνοντας, κλείνουμε την συγκεκριμένη εισήγηση με έναν αττικό αμφορέα, ο οποίος βρίσκεται στο Βρετανικό Μουσείο και δείχνει τον τρόπο συγκομιδής του ελαιολάδου κατά την αρχαιότητα. Και όπως βλέπετε, σε ορισμένα μέρη εξακολουθεί να γίνεται ο συγκεκριμένος τρόπος, να υπάρχει αυτός ο συγκεκριμένος τρόπος. Εμείς βέβαια δεν θα συστήναμε ειδικά αυτόν που κάθεται που βρίσκεται πάνω στην ελιά, γιατί και στο νοσοκομείο της Καλαμάτας είχαμε πολλά κατάγματα στην ελαιοσυγκομιδική περίοδο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να συγχαρώ και εγώ τον κύριο Μάκαρη για την εξαιρετική πρωτοβουλία που είχε, γιατί ξέρετε είναι πολύ σημαντικό να έχουμε γιατρούς, μαχόμενους γιατρούς στην πρώτη γραμμή, οι οποίοι δέχονται να μπουν στο πεδίο της έρευνας και να φέρουν τέτοια σημαντικά αποτελέσματα προς όφελος όλων μας.